Εντάξει παιδιά, θα σας δείξω στο Roblox. Να ξέρετε, ανεβάζω βίντεο, θέλετε οι φίλοι να το κάνουμε μαζί το βίντεο και να το αντιγράψετε αυτοί από μένα, ξέρετε εγώ το έκανα πρώτα. Πάμε να τρέξουμε. Μια χαρά είναι. Δεν γίνεται, αφού εσύ σηκωρείς. Το βάζει στην τάξη, το βάζει αγορίτσι, βάζει αγορίτσι. Θέλει να δείξουμε όλες τις κρυψώνες. Θέλεις να το βγάλω εγώ βίντεο και να τους πούμε ότι το κάναμε μαζί και να σου βάλουμε και ένα subscribe. Ωραία. Παιδιά, βάλτε και στη φίλη μου subscribe γιατί θα το κάνουμε μαζί το βίντεο, ok. Και λένε 2 Pro 2015. Θα σας δείξουμε σε αυτό το βίντεο τις κρυψώνες. Όλες τις κρυψώνες ξέρω. Γιατί να σας δείξουμε τις κρυψώνες. Εγώ κοίτα τι κάνω εγώ. Απλώς πάω πολύ γρήγορα. Απλώς πάω και στρίβω έτσι και το κάνω έτσι. Εγώ να μου το κάνω. Κοίτα εδώ πώς πάμε. Έλα πάμε μωρέ να δείξουμε τις κρυψώνες. Πού να είναι. Να τους δείξουμε την πισίνα. Αυτό που στην πισίνα. Πάμε. Πού τους είπα. Παιδιά εδώ πέρα. Εγώ πάντα μπαίνω. Δες. Πολλά. Έλα μωρέ. Έλα. Πάμε. Πάρτε. Πάμε. Να σου πω πώς να σου δείξω πώς ξεφεύγουμε. Παιδιά, τώρα να σας δείξουμε πώς ξεφεύγουμε. Από εδώ ξεφεύγουμε, έλα να δεις. Πατάμε τη λάμπα, έλα εδώ κάτω. Πάρε το όπλο. Κάτσε να χακάρω να δω τις κάμερες. Να δω μην ήρθε αστυνομία. Εντάξει, μέχρι τώρα δεν έχει. Μπες μου. Θα σου ανοίξω άντρα, σου άνοιξα. Και από εδώ, άρα να σας μάθουμε
Έλα από εδώ. Όχι, λάθος κάνω. Έλα από εδώ πίσω σου λέω, Γεωργία. Πίσω σου. Εδώ. Πάμε πάλι απάνω μία. Πήραμε τα όπλα. Πήδα γρήγορα. Όλα να σας μάθουμε. Όχι από εδώ, λάθος μισό. Έλα από εδώ πάνω. Κοιτάξτε, πάμε εδώ, πάμε. Δεν το ήξερες, σου το έμαθα. Έλα στη μηχανή μου να κάνω και τα κόλπα μου, ρε. Έλα, πάμε. Ρε, είναι τρελή η μηχανή μου. Δεν έχω βάλει ρόμποτ. Ναι, ψεύτω. Γεωργία, κάτσε και να έρθω εκεί. Όχι, το παιχνίδι κανένα. Είναι ψεύτικο. Αφού και δεν το πήρες. Έλα, δείξε καμιά κρυψώνα. Δείξε καμιά κρυψώνα. Πώς? Ναι, ξέρω. Πού είσαι? Α, εδώ, ναι, ξέρω. Πάμε, να της το δείξω. Κάνε μαγκάλια. Δεν είναι δικιά μας. Βάλε εσύ. Έλα, να του δείξω. Πάμε. Α, ναι, το θυμάμαι. Αυτό με την πισίνα το ξέρω. Πήγα σε ένα μυστήριο. Που είμαι σε ένα άσπρο δωμάτιο. Ναι, το ξέρεις. Έλα και εσύ στο άσπρο δωμάτιο. Α, εκεί πέρα, εγώ βρήκα κι άλλη μια κρυψώνα. Όχι. Δεν είναι κάπου αλλού σε ένα κάτι άσπρο με μαύρο. Και κάτι γράφει εκεί πέρα με ένα κόκκινο χρώμα. Βρήκα ένα πολύ μυστήριο. Άνοιξε μου. Όχι, έλα. Σε έχω κάνει μπάνκα. Όχι, έλα. Εγώ. Κάτω έτσι. Τι. Έλα, εγώ είμαι. Δεν ξέρω. Πάμε να δούμε. Όχι, μην του ανοίξεις, μην του ανοίξεις. Θα σου πω σε λίγο τι είναι αυτό, σε λίγο. Μην του ανοίξεις. Θα φάμε μπαν 50 μέρες αν του ανοίξεις. Άκουσε. Είναι ένα... νομίζω θα μπει κάπως. Αυτό έχει ένα όπλο που μόνο αυτός το έχει. Και με αυτό αν μας πυροβολήσει έχουμε φάει... θα φάμε μπαν...
Αυτός δεν πεθαίνει. Μπορεί να μας κάνει μπαν σε 5 μέρες. Άκουσα. Και αυτό το σπίτι είναι ένα... Ωχ, θέλω να μπει. Είδες. Αυτός είναι στο δωμάτιο πριν που ήμουν εγώ, κάπου σε ένα κρυφό δωμάτιο που δεν το ξέρεις. Ούτε εσύ, με κάτι μαύρο και άσπρο. Εκεί πέρα είναι ένα κουμπί. Αν το πατήσεις θα έρθει αυτός και θα σε κάνει μπαν 50 μέρες. Όχι, δεν φεύγει. Περιμένει να ανοίξουμε την πόρτα. Μην του ανοίξουμε τίποτα. Και μπορεί και να σβήσει το ρόμποτ. Υπάρχει ένα τρόπο που να μπεις μόνος σου στην πόρτα χωρίς να σου ανοίξουνε. Όμως δεν θα το κάνω επειδή θα πάμε... ναι, μπορεί και με το κρεβάτι όμως... Όχι, κάτσε να το βγάλω. Θα πάμε 50 μέρες πάνω τώρα. Επειδή πηγαίνει σε κρυψώνα τώρα. Ναι, καλά το κάνω. Μπορεί και με μια τσάντα να μπει. Όχι, βγήκε! Τρέχα! Βγήκε στο σπίτι, άνοιξε την πόρτα να φύγουμε. Κι εγώ, άρα, με κυνηγάει ρε, με κυνηγάει ο Χριστός. Τι? Όχι, ξαναπώ στο όπλο. Έλα, μη φύγει. Πήγε να με πιάσει, με είχε πιάσει με το πιστόλι και πήγε να με κάνει και άρχισε ένα θερμόμετρο και να μου λέει 50 μέρες μπάνκο, όμως εγώ ξέρω. Για μην ανοίγετε σε αυτόν εκεί πέρα την πόρτα, επειδή είναι επικίνδυνο. Πάμε να δείξουμε άλλες δύο κρυψώνες. Πάμε τώρα, πάμε. Παιδιά, έχετε δει το κόλπο με τη μηχανή και το άλογο? Πετά στο Θεό. Κάτσε. Έλα και εσύ εδώ. Κάτσε μισό λεπτό να κάνω κάτι. Κάτσε να ενώσουμε το άλογο με το Όπα. Γίνεται, το έκανα κατά λάθος. Κάτσε. Όπα, το κάνα ρε. Το κάνουμε εδώ. Άκουσε. Και εσύ θα οδηγάς το άλογο. Βασικά εσύ τη μηχανή και εγώ το άλογο. Πάμε. Μπορείς, μωρέ, ξεκλείδωτες την έχω. Κάτσε μισό λεπτό να το ενώσω, κάτσε εκεί πέρα. Κάτσε, μη πας, μη περίμενε. Μισό να κάνω κάτι. Έλα ρε φίλε, Γεωργία, πήγα να το κάνω, μη κουνιέσαι. Περίμενε, κάνω κάτι. Τι smart. Όχι. Πρέπει να το κάνουμε μαζί αυτό. Ωραία. Πάμε, προχώρα. Όχι, δεν γίνεται. Με τον ξαδερφό μου το έχω κάνει, ρε φίλε. Πάμε να δείξουμε εκεί πέρα στο βουνό του Κρυψώνα. Κλέψε αυτό εδώ το smart. Έλα, είναι ανοιχτό αυτό εδώ πέρα το smart. Πάμε να το κλέψουμε. Πού είσαι? Όπα.
Δεν είναι δικό σου, λέει Φέμπλα. Φέμπλα 59. Εδώ πάμε. Παιδιά, αυτή εδώ πέρα είναι η κρυψώνα στο βουνό. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας παιδιά.